χθες δεν μπόρεσα να προβώ στην ερώτηση που ήθελα να κάνω λόγω... Στέλιο, άρα να ξεκινήσει, έχει σχέση με την Τουριστική Επιτροπή, με θέμα έχει σχέση με την Τουριστική Επιτροπή και από τις δράσεις που αναλαμβάνει ο Δήμος, το κόστος τους και το σύνολο των εκδηλώσεων που έχουμε να τρέξουμε από εδώ και πέρα. Ύστερα από δηλώσεις μέσα από το Δήμο Καβάλας, τα χρήματα που δεν θα δοθούν στο ΕΡΣΟ, το οποίο δεν θα γίνει, υπόθηκε ότι θα πάνε να καλύψουν ανάγκες του Φεστιβάλ Φιλίππων. Και ήθελα να ρωτήσω, επειδή η δράση δεν αφορά μόνο το Δήμο Καβάλας, αλλά είναι ένα γεγονός το οποίο αφορά όλη την περιφέρεια, προτίθεται η περιφέρεια να δώσει κάποια χρήματα για να βοηθήσει τις εκδηλώσεις του Δήμου Καβάλας, γιατί γνωρίζω ότι δίνει σε άλλες πόλεις όπως είναι στην Ξάνθη, στα Χατζηδάκια ή οπουδήποτε αλλού, αλλά μέχρι τώρα στην Καβάλα δεν έχει δώσει για κάποιες εκδηλώσεις του Δήμου. Θα ήθελα ακόμα να ρωτήσω αυτό που γίνεται στο Good Water Festival κάθε χρόνο, συμμετείχε η περιφέρεια και κάλυπτε κάποιες ανάγκες. Φέτος δυστυχώς και πάλι έχει φορτώσει όλες τις υποχρεώσεις στον Δήμο. Έχουν γίνει απαιτούμενες ενέργειες για να μπορέσει η περιφέρεια να συμμετέχει οικονομικά σε αυτές τις δύσκολες εποχές που περνάμε. Και καλό θα είναι να ενημερωθούν και όλοι οι επαγγελματίες της περιοχής, γι' αυτό ήθελα να το ρωτήσω και εχθές, γιατί οι εκδηλώσεις που γίνονται για τον κόσμο. Δεν γίνονται ούτε μόνο για τον Δήμο, ούτε μόνο για τους ερετούς, ούτε μόνο για αυτούς που κάνουν τις δράσεις. Αφορούν το σύνολο του κόσμου, αφορούν και τους επαγγελματίες, οι οποίοι καλό θα είναι να προσπαθήσουν να βοηθήσουν, γιατί κάνουν και αυτοί μια μεγάλη διαφήμιση από τα γεγονότα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καταρχήν ξεκινήσαμε λίγο παράτυπα, ξεκίνησε μια κουβεντούλα πριν. Άρα, να πούμε ότι ξεκινάει η συνεδρίαση της Τουριστικής Επιτροπής 13 Μαΐου, μετά από αναβολή από τη χθεσινή συνεδρίαση που δεν είχαμε απαρτία. Σήμερα, σύμφωνα με τον κανονισμό, υπάρχει απαρτία όσα μέλη και να έχουμε. Τώρα, από εκεί και πέρα, πριν απαντήσω λίγο στο ερώτημά σου, θα ήθελα να πω, να ενημερώσω τα μέλη της Τουριστικής Επιτροπής, τα οποία δυστυχώς δεν είναι πολλά σήμερα, αν και περίμενα τουλάχιστον οι χθεσινοί να ερχόντουσαν σήμερα. Να ενημερώσω λοιπόν τα παρόντα μέλη ότι στην τελευταία συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου η Τουριστική Επιτροπή πήρε τα εύσημα για κάποιο θέμα που περάσαμε, μάλλον για 3 θέματα που ήταν συναφή όμως, το θέμα της εκπαίδευσης των επαγγελματιών, στον ξενοδοχειακό τομέα, στον τουριστικό τομέα, γιατί δεν είναι μόνο οι ξενοδόχοι, το θέμα των δημοτών και το θέμα των παιδιών σε συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας. Το συγκεκριμένο λοιπόν θέμα μας έδωσε εύσημα όχι μόνο η διοίκηση, αλλά και η αντιπολίτευση. Όλη η αντιπολίτευση στο Δημοτικό Συμβούλιο χαιρέτησαν την προσπάθεια που κάνουμε. Αυτό βέβαια μας καθιστά και εμάς πιο υπεύθυνους, γιατί καλά είναι να τα λέμε, αλλά πρέπει να τα υλοποιούμε κιόλας. Και φυσικά αυτή είναι η πρόθεσή μας, να το υλοποιήσουμε. Δεν είναι εύκολο, τίποτα δεν είναι εύκολο. Όπως και το σημερινό θέμα που έχουμε, δεν θα το αναλύσω τώρα γιατί πρέπει να απαντήσω πρώτα στο Στέλιο, δεν είναι καθόλου εύκολο. Για μένα ίσως είναι ένα από τα πιο δύσκολα θέματα το σημερινό που βάζουμε στην Τουριστική Επιτροπή και πραγματικά θα ήθελα να ήταν παρόντα περισσότερα μέλη για να το ακούσουν. Αν θέλεις ως Δημοφέλεια, γιατί ήσουν και πρόεδρος στην προηγούμενη θητεία της Δημοφέλειας και ξέρεις πολύ καλά ότι οι περισσότερες εκδηλώσεις, είτε οι αθλητικές δραστηριότητες που γίνονται στην Καβάλα από συλλόγους, φορείς κτλ., είτε οι πολιτιστικές εκδηλώσεις, οι περισσότερες περνάνε και από τη Δημοφέλεια. Εμείς προσπαθούμε ως Δημοφέλεια να βοηθήσουμε τις εκδηλώσεις που έχουν πολιτιστικό χαρακτήρα και αν θες αναβαθμίζουν, όπως πολύ σωστά οι εκδηλώσεις... Δεν είπα για τη Δημοφέλεια. Ναι, όχι, κάνω ένα πρόλογο. Από εκεί και πέρα βέβαια, το τι κάνει η περιφέρεια, δεν είμαστε εμείς αρμόδιοι να το κρίνουμε. Εγώ ξέρω ότι κάποιοι από αυτούς πηγαίνουν πραγματικά και στην περιφέρεια και η περιφέρεια όπου μπορεί να βοηθήσει, θέλω να πιστεύω ότι βοηθάει. Για το Good Water που είπες προηγουμένως, πραγματικά την προηγούμενη εβδομάδα ήρθε στα γραφεία της Δημοφέλειας ο Γιάννης ο Προμούζας. Φυσικά θέλουμε να βοηθήσουμε το φεστιβάλ αυτό, γιατί είναι ένα ιδιαίτερο φεστιβάλ, το οποίο ανακαλύπτει και κάποιες άλλες ομορφιές της Καβάλας, πέρα από τις ομορφιές που αναμφισβήτητα έχουμε στην πόλη μας και στην παραλία,
ανακαλύπτει και κάποιες άλλες φυσικές ομορφιές που ενδεχομένως ούτε και εμείς οι καβαλιώτες να μην τις γνωρίζουμε. Και πιστεύω ότι με την πάροδο των ετών, με μια σωστή διαφήμιση, μπορούμε να το καταφέρουμε να γίνει και θεσμός. Και μάλιστα ο Γιάννης ο Προμούσας ήρθε στο γραφείο της Δημοφέλειας, ο οποίος ο άνθρωπος μας είπε το εξής: εγώ τόσα χρόνια το στηρίζω, το βοηθάω, θέλω λοιπόν από εδώ και πέρα, αν μπορεί μπροστά να μπει η Δημοφέλεια, και ότι εμείς εννοείται όσοι είμαστε δίπλα στο θεσμό αυτό, θα είμαστε δίπλα να το βοηθάμε. Και είπε ότι απευθύνθηκε και στην περιφέρεια, είναι να ξανακάνουμε μια δεύτερη συνάντηση, γιατί αυτή ήταν μια πρώτη προκατακτική συνάντηση με τον Γιάννη Προμούσα, ο οποίος μας άφησε και το υλικό που έχει μέχρι στιγμής. Μας είπε αν μπορούμε να το ενισχύσουμε και με κάποια συναυλία για να το δώσουμε και έναν πιο έτσι, πώς να το πω, πιο χαρακτήρα, έτσι, πιο χορευτικό, έτσι, ψυχαγωγικό, ναι, πιο ψυχαγωγικό χαρακτήρα, δηλαδή να μην είναι μόνο η ανάβαση κτλ. Έτσι ώστε να προσελκύσουμε και περισσότερη νεολαία στο φεστιβάλ αυτό. Με τις πληροφορίες που μου είχε δώσει μέχρι προχθές, ήταν να βοηθήσει η περιφέρεια. Αν έχει αλλάξει κάτι, δεν το γνωρίζω. Από εκεί και πέρα τώρα, αν θες για αυτό που είπες, για RSO και τα λοιπά, προφανώς θα θέλει να πει κάτι και ο Μιχάλης ο Λουκούμας. Είναι αναμφισβήτητο ότι σε αναπερίπτωση γίνονται κουβέντες. Έτσι παίρνει τηλέφωνο, ρωτάς θα δώσετε κάτι και πάει λέγοντας. Αυτό που προσπάθησα να κάνω και έχει γίνει μόνο προφορικά, αλλά πρέπει να υπάρχει, να καλλιεργηθεί μία αντίληψη προγραμματισμού πάνω σε ένα χρόνο. Να πας κάποια στιγμή και με τον Αντιπεριφερειάρχη, αλλά και με τους θεματικούς και με τον κύριο Παυλίδη, και να τους πεις ότι αυτό είναι το πρόγραμμα των εκδηλώσεών μας. Θέλουμε ξεκάθαρα να μας πείτε ότι εμείς μπορούμε εκεί. Έτσι. Γιατί εμείς είμαστε Δήμος, αλλά αυτοί έχουν υποχρεώσεις και στους άλλους Δήμους και στο Παγκαίο κτλ. Δυστυχώς, αυτό το λέω και για τη διοίκηση του Δήμου. Αυτή ήταν η κληρονομιά και αυτή είναι λίγο πολύ. Προσπαθώ να αλλάξω, αλλά δεν είναι πολύ εύκολο. Δεν υπάρχει η αίσθηση του πολιτιστικού ημερολογίου του χρόνου. Είναι αυτό που λέω ότι να κάνουμε όπως έχουμε το τεχνικό πρόγραμμα, να υπάρχει το πολιτιστικό πρόγραμμα και να ψηφίσετε και αυτό στο τέλος της χρονιάς. Και να πεις ότι εμείς ξεκινάμε εδώ και έχουμε κάνει μια συζήτηση και με την περιφέρεια και με την αντιπεριφέρεια εδώ, αλλά και με τους θεματικούς και λένε ότι εμείς 100 ευρώ έχουμε. Και θέλουμε να συμπληρώσουμε με 100 ευρώ το φεστιβάλ Φιλίππων. Η συνεργασία είναι καλή, αλλά είναι ακόμα σε επίπεδο θα δώσετε κάτι για αυτή την εκδήλωση. Και είναι αυτό το λίγο τηλεφωνικό και λίγο κουβέντα και συσκέψεων, το οποίο είναι καλό γιατί είναι ανθρώπινο κτλ. Αλλά κάποια στιγμή πρέπει να γίνει και το επόμενο βήμα. Δηλαδή να πεις ότι τον Οκτώβριο του 2015 θα κάτσουμε κάτω και θα πούμε ότι για το 2016 θα έχουμε αυτές τις κύριες δράσεις, ο Δήμος μπορεί να δώσει αυτά τα λεφτά, η Περιφέρεια να δώσει εκείνα τα λεφτά και ο καθένας κρατάει και ένα μικρό πορτοφόλι για τις δικές του ανάγκες ή μεγάλο. Δεν θέλω να υποχρεώσω ούτε τον κύριο Μαρκόπουλο ούτε τον κύριο Παυλίδη να πει ότι και επειδή στο Δήμο Καβάλας ό,τι θέλετε κάνετε, εμείς πρέπει να τσοντάρουμε τις δικές σας δράσεις.